Εδώ βλέπουμε ένα διοπτρικό τηλεσκόπιο 8 εκατοστών, έτοιμο για παρατήρηση του ήλιου μέσω προβολής προς οφθαλμίου. Εδώ βλέπουμε το προσοφθάλμιο και το σύστημα προβολής. Σημειώνουμε ότι αυτή η μέθοδος είναι πολύ ασφαλής, αλλά δεν ενδείκνυται για κατοπτρικά τηλεσκόπια λόγω της υπερβολικής θέρμανσης του δευτερεύοντος κατόπτρου. Σημειώνουμε επίσης ότι ο ερευνητής πρέπει να μένει πάντοτε καλυμμένος και λόγω ότι μπορεί να πάθουμε κατά λάθος τύφλωση και ότι μπορεί να καούν τα σταυρονύματα λόγω της υπερβολικής θερμότητας που συγκεντρώνεται. Τον ήλιο πάντα τον σκοπεύουμε βλέποντας τη σκιά του τηλεσκοπίου στο έδαφος ή πάνω στο χέρι μας. Επίσης αξίζει να σημειωθεί ότι δεν αφήνουμε συνεχώς το τηλεσκόπιο γυρισμένο προς τον ήλιο, λόγω υπερθέρμανσης του προσοφθαλμίου μπορεί να καταλήξει και στη θράψη των κρυστάλλων του. Προτιμούνται οι προσοφθάλμοι τύπου Huygens που έχουν μόνο δύο οπτικά στοιχεία χωρίς να περιέχουν συγκολλήσεις με βάλσαμο του Καναδά και άλλα τέτοια, τα οποία μπορούν να λιώσουν και να διαλυθεί ο προσοφθάλμιος λόγω της υπερβολικής θερμότητας που συγκεντρώνεται. Ωραία. Να και ο ήλιος πάνω στο πέτασμα προβολής. Διακρίνονται κοιλίδες, όπως μπορείτε να διακρίνετε, διότι ο ήλιος βρίσκεται αυτή την περίοδο κοντά στο μέγιστο του 11ετούς κύκλου του. Διακρίνονται αρκετά καθαρά τρεις ομάδες από κοιλίδες. Και άλλη μία μικρότερη προς βορράν. Ας δοκιμάσουμε και προσοφθάλμιο μικρότερης εστιακής αποστάσεως. Αυτός είναι ένας Huygens 20 χιλιοστών. Τώρα χρησιμοποιούμε ένα προσοφθάλμιο Huygens 12,5 χιλιοστών. Παρατηρούμε ότι η μεγέθυνση έχει ανέβει αισθητά σε σχέση με τον προηγούμενο. Επίσης, διακρίνονται καλύτερα οι κοιλίδες και η παρασκιά τους. Έχει μερικά προβλήματα στο νετάρισμα βιντεοκάμερα, γι' αυτό προτιμούμε να μην ζουμάρουμε πάρα πολύ κοντά. Μπορούμε να μετακινήσουμε το τηλεσκόπιο κατά ορθή αναφορά και απόκλιση, ώστε να παρατηρήσουμε ολόκληρο τον ηλιακό δίσκο. Οι τρεις κοιλίδες διακρίνονται καλύτερα, όπως βλέπετε. Τώρα χρησιμοποιούμε ένα προσοφθάλμιο ορθοσκοπικό δηλαδή, 6 χιλιοστών, ο οποίος δίνει πολύ μεγάλη μεγέθυνση, όπως μπορείτε να διακρίνετε. Οι κοιλίδες φαίνονται καλύτερα, αλλά όμως φαίνεται ένα μικρό κομμάτι του ηλιακού δίσκου. Σημειώνεται ότι αποφεύγουμε να παρατηρούμε πολλή ώρα με τον ορθοσκόπικ, διότι είναι μοντέρνα σχετικά σχεδίασης και περιέχει συγκεκολλημένα μεταξύ τους οπτικά στοιχεία, τα οποία μπορούν να υποστούν ζημιές με την υπερθέρμανση που δημιουργείται από το φως που μαζεύει το τηλεσκόπιο, το οποίο είναι πάρα πολύ.